το εφιαλτικό σκηνικό της τυγερής δολοφονίας του Όθωνα Ανδρουλιδάκη μέσα στο σπίτι του στην περιοχή της Μεσαράς αναβίωσε στο εφετείο κακουργημάτων Ανατολικής Κρήτης, από το οποίο ο νεαρός Βούλγαρος που είχε καταδικαστεί πρωτόδικα σε ισόβια ζήτησε επίοικια. Δεν τη δέχομαι τη συγγνώμη, ο μπαμπάς μου δεν γυρίζει πίσω. Τι να την κάνω τη συγγνώμη. Σφάζαν ένα άνθρωπο, όπως είπε ο εισαγγελέας, δεν σφάζαν ούτε μία κότα, ούτε ένα πρόβατο και ήταν απαθείς και οι δύο. Απαθείς με τα αίματα πάνω τους και να συνεχίζουν να τον εσφάζουν. 57 μασχεριές. Αυτό τα λέει όλα. Ο 29χρονος κατηγορούμενος έριξε για μία ακόμη φορά την ευθύνη στον ανήλικο τότε συνεργό του, ο οποίος εκτείει κάθειρξη 25 ετών για τη δολοφονία και είχε κριθεί από το δικαστήριο ανηλίκων. Πάρα πολύ στενοχωρημένοι. Θεωρούμε ότι είναι ένοχοι και οι δύο. Γιατί πήγανε και βρήκανε τον πεθερό μου, τον σκοτώσανε για να του πάρουν 100 ευρώ. Ή όσα είχε τέλος πάντων. Στη διάρκεια της ακροαματικής διαδικασίας ισχυρίστηκε ότι ο συνεργός του ήταν εκείνος που έπεσε πάνω στον Όθωνα Ανδρουλιδάκη. Τον ακινητοποίησε στο κρεβάτι του και τον κατέσφαξε με 57 μαχαιριές, ενώ επιχείρησε να τον πνίξει και με ένα μαξιλάρι. Δεν είμαι δολοφόνος. Δικάστε με για ό,τι έκανα, όχι για ό,τι δεν έκανα. Δεν έχω πιάσει το μαχαίρι στα χέρια μου, ούτε με το μαξιλάρι τον άγγιξα. Όχι βέβαια, δεν είχαμε πιστεί ούτε τότε ούτε τώρα, εξακολουθούμε να πιστεύουμε τα ίδια. Ότι ήταν συνένοχοι και οι δύο. Ήτανε και οι δύο μαζί και οι δύο ένοχοι. Ξέρω ότι έφυγε άδικα, τίποτα άλλο. Ο εισαγγελέας του μεικτού ορκωτού εφετείου κακουργημάτων, Νίκος Μαρκάκης, υπήρξε καταπέλτης νωρίτερα στην εισήγησή του, μιλώντας με απέχθεια για τις φρικιαστικές λεπτομέρειες μέσα από τις οποίες αναβίωσε το σκηνικό του αποτρόπαιου εγκλήματος, ζητώντας να καταδικαστεί όπως και πρωτόδικα. Υπάρχουν ευρήματα που δεν επιδέχονται αμφισβήτησης για το φρικτό τρόπο με τον οποίο τον έστειλαν στον άλλο κόσμο. Τα μαχαίρια ήταν τουλάχιστον δύο. Έβαψε τα χέρια του με αίμα. Αναρωτιέμαι, γιατί 57 μαχαιριές για 100 ευρώ. Γιατί δεν πήγε την επαύριο στην αστυνομία να πει ότι ο φίλος μου σκότωσε τον παππού και να φύγει η κατηγορία από πάνω του. Ωστόσο, το δικαστήριο αναγνώρισε το ελαφρυντικό της μετέπειτα καλής συμπεριφοράς του 27χρονου, ο οποίος κατάφερε να σπάσει τα ισόβια. Καταδικάστηκε σε κάθειρξη 22 ετών με μέγιστη εκτιτέα ποινή τα 20 χρόνια, γεγονός που προκάλεσε έντονη πικρία στην οικογένεια του άτυχου ηλικιωμένου.